Αυτά είναι ίσως τα πιο διάσημα ορολόγια στην ιστορία της τέχνης. Για σχεδόν έναν αιώνα, οι περισσότεροι άνθρωποι πιστεύουν ότι ο Νταλí ζωγράφισε τον χρόνο. Αλλά αν κοιτάξει λίγο πιο προσεκτικά, θα δεις κάτι που δεν έχει καμία σχέση με τον χρόνο. Κάτι που είδες κι εσύ χθες το βράδυ, λίγο πριν κλείσεις τα μάτια σου. Αν υπάρχει μια λέξη που περιγράφει αυτόν τον πίνακα, μάλλον είναι η λέξη όνειρο. Όχι όμως ένα συνηθισμένο όνειρο που ξεχνάς μόλις ξυπνήσεις. Περισσότερο εκείνο το παράξενο συναίσθημα που σου μένει για ώρες, χωρίς να ξέρεις γιατί. Ένα όνειρο που δεν θυμάσαι καθαρά, αλλά θυμάσαι ακριβώς πως έκανε να νιώσεις. Κοίταξε ξανά τον πίνακα. Τίποτα δεν μοιάζει φυσιολογικό. Τα ρολόγια λιώνουν, οι σκιές μένουν ακίνητες και το τοπίο μοιάζει ταυτόχρονα αληθινό και εντελώς ψεύτικο. Σαν κάτι που υπάρχει μόνο μέσα στο μυαλό σου. Και μάλλον αυτός ήταν ο σκοπός του Νταλí. Δεν προσπάθησε να ζωγραφίσει τον κόσμο όπως είναι. Προσπάθησε να ζωγραφίσει τον τρόπο που τον βιώνουμε. Όταν η λογική αρχίζει να χαλαρώνει. Όταν οι κανόνες πάβουν να έχουν σημασία. Όταν το υποσυνείδητο αρχίζει να παίρνει τον έλεγχο. Και κάπου εκεί, ο πίνακας γίνεται πραγματικά περίεργος. Γιατί δεν μοιάζει με φαντασία. Μοιάζει περισσότερο με ανάμνηση. Σαν κάτι που ήδη έχεις δει, αλλά δεν θυμάσαι από πού. Κι ίσως γι' αυτό ο πίνακας νιώθει τόσο οικείος. Σαν να έχει παγώσει σε μια πολύ συγκεκριμένη στιγμή. Μια στιγμή που όλοι έχουμε ζήσει, λίγο πριν μας πάρει ο ύπνος. Υπάρχει μια στιγμή που όλοι έχουμε ζήσει. Τόσο σύντομη που συνήθως δεν τη θυμόμαστε καν. Είναι εκείνα τα δευτερόλεπτα πριν αποκοιμηθείς. Δεν είσαι πια εντελώς ξύπνιος, αλλά δεν κοιμάσαι ακόμα. Υπάρχει μάλιστα και μια λέξη για αυτή την κατάσταση. Υπναγωγία. Είναι η παράξενη στιγμή ανάμεσα στην εγρήγορση και τον ύπνο. Εκεί που το παράλογο αρχίζει να μοιάζει φυσιολογικό. Οι σκέψεις αρχίζουν να γίνονται εικόνες. Και οι εικόνες ιστορίες. Ξαφνικά, πράγματα που κανονικά δεν βγάζουν κανένα νόημα, μοιάζουν απολύτως φυσιολογικά. Και μπορείς να δεις ένα πρόσωπο, ένα τοπίο ή ακόμα και ένα ρολόι να λιώνει πάνω σε ένα δέντρο. Και εκείνη τη στιγμή δεν σου φαίνεται καθόλου παράξενο. Αυτό είναι που κάνει την αιμονή της μνήμης τόσο ιδιαίτερη. Δεν μοιάζει με εφιάλτη, μοιάζει περισσότερο με εκείνη τη λεπτή γραμμή ανάμεσα στο όνειρο και την πραγματικότητα. Σαν να μπήκαμε μέσα στο μυαλό κάποιου, ακριβώς τη στιγμή που αποκοιμιέται. Ίσως γι' αυτό ο πίνακας νιώθει τόσο οικείος. Γιατί όλοι έχουμε περάσει από εκεί, από εκείνο το παράξενο σημείο, όπου η λογική αρχίζει να λιώνει, ακριβώς όπως τα ρολόγια. Και η ιστορία πίσω από αυτά τα ρολόγια είναι πολύ πιο περίεργη από όσο φαίνεται. Θα πιστεύατε ποτέ ότι ένα από τα πιο εμβληματικά έργα στην ιστορία της τέχνης γεννήθηκε από ένα κομμάτι τυρί? Σύμφωνα με τον ίδιο τον Νταλí, η ιδέα για τα λιωμένα ρολόγια γεννήθηκε εξαιτίας ενός τυριού. Κυριολεκτικά. Ένα λιωμένο καμαμπέρ. Ένα βράδυ, καθώς το κοιτούσε να μαλακώνει και να χάνει το σχήμα του, του ήρθε η εικόνα. Ρολόγια που λυγίζουν, ρολόγια που λιώνουν. Σαν να είναι φτιαγμένα από κερί. Και ναι, ακούγεται σχεδόν γελίο. Ίσως όμως αυτό να μην έχει και τόση σημασία. Γιατί το ενδιαφέρον δεν είναι μόνο πώς γεννήθηκε η ιδέα, το πραγματικό ερώτημα είναι άλλο. Γιατί αυτά τα ρολόγια συνεχίζουν να μας τυχιώνουν σχεδόν έναν αιώνα μετά, σαν ο χρόνος να μην είναι πια κάτι σταθερό, αλλά κάτι που διαλύεται μπροστά στα μάτια μας. Οι περισσότεροι άνθρωποι κοιτάζουν τα ρολόγια και βγάζουν αμέσως το ίδιο συμπέρασμα. Ο Νταλí μιλάει για τον χρόνο και πιθανότατα έχουν δίκιο. Αλλά τότε γιατί τα ρολόγια μοιάζουν τόσο αδύναμα? Κοιτάξτε τα προσεκτικά. Δεν μετρούν τίποτα. Δεν ελέγχουν τίποτα. Κρέμονται από το δέντρο, σαν βρεγμένο ύφασμα. Λιώνουν πάνω στους βράχους. Καταραίουν πάνω στο παράξενο πλάσμα, στο κέντρο του πίνακα. Σαν να έχουν χάσει κάθε δύναμη. Και ίσως εκεί να κρύβεται το πραγματικό μυστήριο. Γιατί ο Νταλí δεν ζωγράφισε απλώς τον χρόνο. Ζωγράφισε τον τρόπο που τον βιώνουμε. Υπάρχουν στιγμές που θυμόμαστε, σαν να συνέβησαν χθες, και άλλες που έχουν σχεδόν σβήσει. Ο χρόνος πέρασε, αλλά η μνήμη όχι. Και ίσως γι' αυτό ο πίνακας λέγεται η αιμονή της μνήμης. Ίσως λοιπόν αυτά τα λιωμένα ρολόγια να μην συμβολίζουν τον χρόνο που περνά, αλλά τον χρόνο όπως υπάρχει μέσα στο μυαλό μας. Ένα χρόνο που λυγίζει, που παραμορφώνεται και κάποιες φορές μοιάζει να σταματά. Και κάπου εκεί αρχίζεις να καταλαβαίνεις ότι τα ρολόγια ίσως να μην είναι το πιο παράξενο στοιχείο του πίνακα. Και τότε το παρατηρείς πραγματικά. Ακριβώς στο κέντρο του πίνακα υπάρχει μια παράξενη μορφή. Στην αρχή σχεδόν δεν την προσέχεις. Τα μάτια πάνε κατευθείαν στα ρολόγια. Αλλά όσο περισσότερο μένεις στον πίνακα, τόσο περισσότερο καταλαβαίνεις ότι βρίσκεται στο επίκεντρο του έργου.
Και το περίεργο είναι ότι κανείς δεν ξέρει τι ακριβώς είναι. Μερικοί πιστεύουν πως πρόκειται για μια παραμορφωμένη εκδοχή του ίδιου του Νταλί. Και αν προσέξεις το κλειστό του μάτι, θα δεις κάτι παράξενο. Μακριές βλεφαρίδες. Μια μικρή λεπτομέρεια που αποκαλύπτει ότι δεν κοιτάζει ένα τέρας, αλλά ένα πρόσωπο. Ίσως κάποιον που κοιμάται. Ή ίσως κάποιον που ονειρεύεται. Ένα από τα λιωμένα ρολόγια ακουμπά πάνω στη μορφή, σαν ο χρόνος να καταρρέει κατευθείαν πάνω στο ίδιο το μυαλό. Και όσο παράξενο και αν είναι αυτό το πλάσμα, υπάρχει μια ακόμα μικρότερη λεπτομέρεια στο πίνακα, που ίσως είναι η πιο σκοτεινή από όλες. Και τότε παρατηρείς μια λεπτομέρεια που οι περισσότεροι προσπερνούν. Μικρές μαύρες κουκίδες, σχεδόν αόρατες. Μυρμήγκια, κολλημένα πάνω στο μοναδικό σκληρό ρολόι του πίνακα. Και αυτό δεν είναι τυχαίο. Ο Νταλί είχε μια παράξενη σχέση με τα έντομα, τον γοήτευαν, αλλά ταυτόχρονα τον τρόμαζαν. Ειδικά τα μυρμήγκια, στο μυαλό του είχαν συνδεθεί με τη φθορά, με τη σύψη, με την αποσύνθεση. Γι' αυτό βρίσκονται πάνω στο ρολόι, σαν να το διαβρώνουν αργά, σαν ακόμα και ο χρόνος να μην μπορεί να ξεφύγει από τη φθορά. Και κάπου εκεί ο πίνακας αποκτά άλλο βάρος. Δεν μιλά μόνο για όνειρα, δεν μιλά μόνο για μνήμη, μιλά και για κάτι βαθιά ανθρώπινο. Το γεγονός ότι τίποτα δεν μένει ίδιο για πάντα. Και ίσως εκεί να κρύβεται το πραγματικό μυστήριο του πίνακα. Και ίσως τελικά αυτό να είναι που κάνει τον πίνακα τόσο παράξενο. Δεν είναι μόνο τα λιωμένα ρολόγια, ούτε το πλάσμα στο κέντρο, ούτε τα μυρμήγκια. Είναι η αίσθηση που αφήνει πίσω του. Γιατί όσο περισσότερο το κοιτάζεις, τόσο λιγότερο μοιάζει να μιλά για το χρόνο και περισσότερο για εμάς, για τις αναμνήσεις που κρατάμε, για εκείνες που ξεθοριάζουν, για τον παράξενο τρόπο με τον οποίο το μυαλό μας αλλάζει το παρελθόν. Και ίσως γι' αυτό ο πίνακας συνεχίζει να γοητεύει τους ανθρώπους, σχεδόν έναν αιώνα μετά, όχι επειδή μας δίνει μια απάντηση, αλλά επειδή μας αφήνει με ένα ερώτημα. Και ίσως αυτό να ήταν το μεγαλύτερο κόλπο του Νταλί, να ζωγραφίσει όχι αυτό που βλέπουμε, αλλά αυτό που νιώθουμε. Εσείς τι πιστεύετε? Τα λιωμένα ρολόγια συμβολίζουν πραγματικά το χρόνο ή μήπως κάτι πολύ πιο προσωπικό?